Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα νέο βίντεο του καναλιού. Σήμερα θα παρουσιάσουμε ένα νέο προϊόν, ένα αξεσουάρ είναι για drone, το οποίο όμως είναι απαραίτητο όπως και για όλα τα υπόλοιπα drone που έχουμε δείξει αντίστοιχο αξεσουάρ. Πάμε να δούμε τι είναι αυτό. ND φίλτρα για το R3S. Το τελευταίο μεγάλο drone μεσαίο τέλος πάντων που έχει βγάλει η DJI. Ήρθανε τα καλύτερα φυσικά φίλτρα δοκιμασμένα πλέον από τη Freewell για το DJI R3S. Μας τα έστειλε η Freewell στο κανάλι για να τα δείξουμε, να τα παρουσιάσουμε, αλλά να κάνουμε και δοκιμές. Μας έχουν στείλει το Split ND 4Pack και έχει μέσα, φυσικά η κάμερα του R3S, το ξέρετε, είναι διπλή. Έχει μια wide και μια η οποία είναι ας πούμε zoom. Απάνω ND8, κάτω ND16, ND16, ND32, ND32, ND64, ND64, ND128. Δεν ξέρω αν είναι με αυτή. Να το λέει ND8, ND16, άρα είναι 816, 1632, 3264, 128, πάει πάνω κάτω. Η συσκευασία είναι πάρα πολύ ωραία, όπως μας έχει φυσικά συνηθίσει και η Freewell όλο αυτό τον καιρό. Εδώ μας δείχνει και ένα παράδειγμα τι μπορούμε να κάνουμε με ND φίλτρα. Στη μία περίπτωση κινείται ο τροχός της μηχανής και στις δύο περιπτώσεις. Στη μία περίπτωση οι ακτίνες φαίνονται ακίνητες, ενώ στην άλλη περίπτωση οι ακτίνες φαίνονται θολωμένες, δηλαδή πετυχαίνουμε αυτό το motion blur, για το οποίο έχουμε μιλήσει αρκετές φορές και για το οποίο είναι αυτό που χρησιμοποιούμε τα ND φίλτρα. Θέλω να υπενθυμίσω σε αυτό το σημείο ότι τα ND φίλτρα δεν κάνουν αλλαγή στους χρωματισμούς ή στην ποιότητα της εικόνας. Βελτιώνουν την εικόνα μέσω άλλων μηχανισμών. Αντίστοιχα, τα CPL, τα polarized φίλτρα δηλαδή, εκεί πέρα μπορεί να δούμε αλλαγές στους χρωματισμούς, συνήθως πιο έντονους, λόγω του ότι ουσιαστικά αυξάνουν λίγο το contrast. Αλλά εντάξει, έχουμε κάνει δοκιμές αντίστοιχες, μπορείτε να τις δείτε μέσα στο κανάλι. Πάμε να ανοίξουμε το κουτί. Ωραίο το κουτάκι, είναι με τη ζελατίνα του κλασικά σφιγμένο όσο δεν πάει, και πρέπει να δω, για να πάρουμε μια, αυτή τη φορά θα πάρουμε μια πένα, δεν νομίζω να μας κάνει τη δουλειά αυτή. Έχω μια πιο μητερή εδώ και νομίζω ότι θα μας κάνει τη δουλειά. Ναι, μας την έκανε. Και πάμε να ανοίξουμε τη συσκευασία. Πολύ ωραία. Είναι λίγο διαφορετικό το κουτάκι από τα υπόλοιπα. Έχει μαγνητικό, όπως βλέπετε, flap εδώ πέρα και ανοίγει. Ανοίγουμε μέσα και βλέπουμε το πώς τοποθετούνται, οδηγίες για το πώς τοποθετούνται τα ND φίλτρα της Freewell στο DJI R3S. Βλέπω πολύ ωραία κασετινούλα από αυτή την πλευρά. Τι λέει εδώ, normal days, σου λέει και περιπτώσεις, αναπερίπτωση που μπορείς να χρησιμοποιήσεις ND φίλτρα. Το F του R3S δεν είναι μεταβαλλόμενο όπως είναι στο Mavic 3, στη σειρά Mavic 3 μάλλον, οπότε όπως και στα υπόλοιπα drone μικρότερα και παλαιότερα, R3, R2, S, R2, Mini 3 Pro, Mini 4 Pro, που δεν μεταβάλλεται το F, πρέπει να έχουμε ND φίλτρα για να μπορέσουμε να πετύχουμε όσο δυνατόν καλύτερο αποτέλεσμα γίνεται. Και με τα ND φίλτρα της Freewell αυτό μπορεί να γίνει. Πάμε να δούμε μέσα τι έχει η ωραία κασετινούλα που βλέπω εδώ. Αυτό ανοίγει κανονικά, απλά έχει και ένα σαν παρουσίαση ας πούμε μπροστά. Η κασετίνα είναι πολύ ωραία. Για να δω το κουτί, έχει κάτι άλλο μέσα. Εντάξει, το κουτί έχει δύο μεγάλα αυτοκόλλητα Freewell αυτή τη φορά. Στα τελευταία που μας είχε στείλει η Freewell που ήταν για το Neo είχε μικρά αυτοκολλητάκια, τώρα έχουμε μεγάλα, ωραία, δεν έχει κάτι άλλο. Και ένα πανάκι φυσικά για να το καθαρίζουμε, είναι πολύ σημαντική προσθήκη. Ωραία κασετίνα από τη Freewell, Split ND for R3S, πλαστική, χωρίς να έχει από πάνω διάφανο όπως είναι του Neo, αλλά όπως ήταν και σε παλαιότερα φίλτρα που είχε βγάλει η Freewell. Εδώ είναι του Neo για να μπορέσετε να συγκρίνετε. Συνήθως μας είχε συνηθίσει η Freewell σε τέτοιες θικούλες, από πάνω να είναι διάφανο και να ανοίγει έτσι. Αυτά είναι του Neo, αλλά αυτή τη φορά μας έχει κάνει μια έκπληξη. Η αλήθεια είναι ότι μου αρέσει αυτή η θικούλα και φαίνεται και πιο στιβαρή, πλαστική ολόκληρη έτσι. Και μέσα είναι τα φίλτρα, βλέπετε και την αντανάκλαση του ring light από πάνω, πώς φαίνεται. Εδώ λοιπόν είναι τα φίλτρα για το R3S ND μόνο και όχι CPL. Η κατασκευή τους είναι άριστη, πανάλαφρα κυριολεκτικά. Αυτό έχει φύγει λίγο από τη θέση του. Βγαίνουν έτσι και μπαίνουν πάλι στη θήκη τους έτσι.
Πολύ ωραία. Αυτά ήταν τα καινούργια φίλτρα ND από την Freewell για το DJI R3S. Θα ακολουθήσουν φυσικά δοκιμές. Κάτω στην περιγραφή μπορείτε να βρείτε link για να τα αγοράσετε απευθείας από τη Freewell με κάποια μικρή έκπτωση. Μην ξεχάσετε να κάνετε like, subscribe στο βίντεο, το σχόλιο σας από κάτω. Παίζουν πολύ σημαντικό ρόλο αυτά τα μικρά πραγματάκια τα οποία μπορεί να τα μελούμε καμιά φορά, δηλαδή να μην πατήσουμε subscribe, να μην πατήσουμε like σε ένα βίντεο που μας αρέσει, αλλά κάνουν παιδιά τη μεγάλη διαφορά. Οπότε θα ήθελα να σας παρακαλέσω να κάνετε εγγραφή, subscribe δηλαδή, να κάνετε like, να βάλετε ένα σχόλιο από κάτω με τις σκέψεις σας, με ό,τι θέλετε εσείς να ρωτήσετε και έτσι βοηθάτε πάρα πολύ το κανάλι να ανέβει κι άλλο, γιατί ήδη το έχετε ανεβάσει πάρα πολύ και σας ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό. Ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Παρουσιάσαμε τα νέα φίλτρα της Freewell για το R3S. Όπως είπαμε, γράψτε τα σχόλια σας από κάτω, like, subscribe, ποτέ να μην το ξεχνάτε αυτό και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια χαρά!